Υπάρχει πρόβλημα και μετά από πολύ καιρό είμαι και πάλι πίσω στο γκαράζ. Εδώ που ξεκίνησα και τελείωσα να φτιάχνω το βαν. Για να σας δώσω να καταλάβετε τι πρόβλημα υπάρχει, μετά από κάποια ταξίδια που έκανα που ήμουν για μέρες στο δρόμο, διαπίστωσα ότι τελικά δεν είμαι και τόσο αυτόνομος από ρεύμα με το βαν. Και σήμερα θα ήθελα να σας δείξω το ηλεκτρολογικό σύστημα αναλυτικά που έχω στο βαν, τι βελτίωση σκέφτηκα να κάνω, αλλά και κάποιες άλλες μικρές βελτιώσεις που θέλω να κάνω στο βαν, τις οποίες θα τις δούμε πιο μετά. Εδώ έχω πάρει ένα φωτοβολταϊκό, το οποίο είναι ελαστικό και έχω σκεφτεί να το βάλω σαν έξτρα ηλιακή ενέργεια πάνω στο βαν. Όπως μπορεί να θυμάστε, αυτό εδώ είναι το φωτοβολταϊκό μου. Ένα κατοστάρι ηλιακό πάνελ, το οποίο όμως αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα. Επειδή υπάρχει μπαγκαζιέρα, δημιουργεί μια σκιά στο φωτοβολταϊκό και κάτι που δεν το ήξερα είναι ότι αν το φωτοβολταϊκό δεν είναι 100% στον ήλιο, έχει τεράστια απώλεια. Τις ώρες που ο ήλιος είναι από πίσω και δεν υπάρχει σκιά πάνω στο φωτοβολταϊκό, είναι όλα καλά και από τα 100 W φτάνει περίπου τα 60-70 έχω εντοπίσει. Όμως δεν είναι αρκετό αυτό, γιατί δεν έχω πάντα τον ήλιο από πίσω. Υπάρχουν ώρες που τον ήλιο τον έχω από μπροστά, τον ήλιο τον έχω από πάνω, από πλάγια, όταν οδηγάω ή εκεί που είμαι σταθμευμένος, και έτσι δεν μπορώ να γεμίσω την μπαταρία μου μέσα στην ημέρα για να είμαι αυτόνομος. Και ο λόγος για αυτό δεν είναι όλες οι συσκευές που φορτίζω, το κινητό, οι μπαταρίες από τις κάμερες και όλα αυτά. Όλο το θέμα είναι το ψυγείο. Το οποίο ψυγείο όταν λειτουργεί τραβάει περίπου 40 με 50 W. Υπάρχουν και ώρες που δεν τραβάει καθόλου ή μπορεί να τραβάει 5 και 10 W που έχει πιάσει τη θερμοκρασία του. Όμως ειδικά το καλοκαίρι που έχει ήλιο, δυσκολεύεται και αυτό και δουλεύει περισσότερο, μπορεί να τραβάει και 50 W. Και εκείνη την ώρα, αν δεν παράγω από τα φωτοβολταϊκά αυτά τα watt, η μπαταρία αρχίζει να πέφτει αρκετά γρήγορα. Δηλαδή η αυτονομία μου είναι περίπου 1,5 με 2 μέρες max. Το οποίο εμένα δεν μου είναι αρκετό, γιατί μετά θα πρέπει να κλείσω το ψυγείο για να καταφέρω να φορτίσω την μπαταρία. Και ο σκοπός είναι να μπορώ να το δουλεύω 24 ώρες το 24ωρο κάθε μέρα χωρίς να έχω θέμα. Και γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ να δω πώς θα το βελτιώσω. Η μπαταρία που έχω βρίσκεται εδώ πίσω, δεν φαίνεται τώρα, και είναι μια κατοστάρα της Power Queen, η οποία Power Queen μου έστειλε και πολλά πράγματα για να αναβαθμίσω το βαν. Εδώ μέσα είναι αυτή η μπαταρία, η οποία είναι 140, είναι μεγαλύτερη από αυτή που έχω, αλλά για να είμαι ειλικρινής θα ήθελα να δω και στο μέγεθος 34 πόντους επί 20, αυτό δεν μας πειράζει, επί 18. Και όμως είναι ίδιο μέγεθος. Είναι μεγαλύτερη, αλλά στο μάκρο, στο οποίο είναι αυτό που με ενδιαφέρει, είναι ίδιες. Οπότε μπορώ, αν θέλω, να βγάλω την κατοστάρα και να βάλω την 140 για να μπορώ να αποθηκεύω ακόμα περισσότερη ενέργεια για αυτονομία. Για την ώρα θα την αφήσω την μπαταρία στην άκρη. Η Power Queen μου έστειλε και άλλα πράγματα, όπως είναι αυτό εδώ το πανελάκι, το οποίο μπορώ να το τοποθετήσω για να βλέπω την μπαταρία και σε τι κατάσταση είναι, πόσο φορτίζει, τα πάντα, να έχω πλήρη έλεγχο. Αν και εγώ αυτό το κάνω μέσω της εφαρμογής του κινητού ως τώρα. Εδώ έχει καλώδια, αυτό θα το δούμε πιο μετά, είναι κάτι άλλο. Και εδώ έχει ένα inverter, με το οποίο μπορώ να μετατρέπω τα 12V που έχω στην μπαταρία μου σε 220 και να λειτουργώ συσκευές μέχρι 2000W, που είναι πάρα πολλά τα 2000W. Δηλαδή το air fryer άνετα το χρησιμοποιείς. Και αν πω ότι θα βάλω και το inverter, μετά το power station είναι πραγματικά περιττό να υπάρχει μέσα στο αυτοκίνητο. Γιατί μέχρι και συσκευές 220 μπορώ να τις λειτουργώ. Είναι βέβαια λίγο μεγάλο, πιάνει χώρο, όμως κάνει σημαντική δουλειά. Και εδώ πέρα έχει άλλο ένα πανελάκι, το οποίο είναι για τη λειτουργία του inverter. Η Power Queen γενικά είναι κορυφαία σε ηλεκτρολογικά πράγματα για van. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την μπαταρία που έχω τόσο καιρό και τη χρησιμοποιώ. Στην περιγραφή σας έχω link για να μπείτε στην Power Queen και σας έχω και κωδικό για έκπτωση για ό,τι και αν θέλετε να πάρετε. Τώρα όμως εγώ πρέπει να κάνω κάτι πολύ σημαντικό. Πρέπει να δω πού θα χωρέσει
αυτό το πάνελ χωράει εδώ. Σκέφτηκα να το βάλω εδώ πάνω γιατί εδώ δεν έχει ποτέ σκιά. Και έτσι θα μπορώ ενώ οδηγάω να παίρνω ρεύμα και ας δημιουργείται σκιά στο πίσω, δεν μας πειράζει. Το δύσκολο κομμάτι είναι να το κολλήσω εκεί πάνω και μετά δεν νομίζω πως θα είναι και τόσο δύσκολο να τα συνδέσω μεταξύ τους. Πρώτα απ' όλα πρέπει να καθαρίσω εδώ. Επειδή είναι τελείως γυαλιστερό, το έτριψα λίγο με το γυαλόχαρτο να πιάσει καλύτερα η κόλλα, η οποία είναι αυτή εδώ. Δεν βρήκα την ίδια που είχα βάλει για το προηγούμενο, η οποία αποδείχθηκε πάρα πολύ καλή, αλλά βρήκα μια παρόμοια. Σκεφτείτε, είναι τόσο δυνατή κόλλα που την προηγούμενη φορά μου είχε σπάσει το πιστόλι. Ελπίζω να μην συμβεί το ίδιο και τώρα και θα προσπαθήσω να είμαι προσεκτικός. Αυτή φαίνεται να είναι πιο ρευστή. Θέλει καλό κόλλημα γιατί δεν θέλω να ψάχνω κανένα φωτοβολταϊκό στο δρόμο. Συν ότι θέλω να νιώθω ασφάλεια ότι δεν μπορεί να το πάρει κάποιος. Θα βάλω γάντια γιατί την προηγούμενη φορά θυμάμαι αυτό το πράγμα δεν έβγαινε με τίποτα από τα χέρια μου. Ένα τελικό σκούπισμα. Και τώρα πρέπει να δω πώς θα μπει αυτό. Αρχικά φαίνεται να έχει βεντουζώσει καλά, αλλά εδώ στις γωνίες θέλει κάτι να το κρατήσει. Θα πάω να φέρω κόλλα να βάλω και κάτι να το πατάει, αλλιώς δεν θα κολλήσει αν δεν το πατάει κάτι. Έβαλα 2 πέτρες και ένα κουτί πάνω στο φωτοβολταϊκό για να τα βοηθήσω να κολλήσουν. Στην περίπτωση που δεν κολλήσουν καλά θα δω τι θα κάνω. Έχει και κάποιες τρύπες που μπορώ να τρυπήσω και να το πιάσω στην μπαγκαζιέρα. Απλά ήθελα να το γλιτώσω το τρύπημα. Πιστεύω θα κολλήσει. Θα περιμένω να στεγνώσει κάπως το φωτοβολταϊκό για να δω τι θα κάνω, αλλά μέχρι τότε θα κάνω κάποια άλλα πράγματα. Θυμάμαι ότι με είχε παιδέψει αρκετά αυτό το κρεβάτι και από ό,τι φαίνεται ακόμα δεν σταματάει να με παιδεύει. Το ύψος του καναπέ παύλα κρεβάτι το είχα καθορίσει τότε με την τουαλέτα που είχα πάρει, την οποία όμως δεν την έχω πλέον μέσα στο βαν γιατί δεν τη χρησιμοποιούσα. Έχω πάρει μία άλλη τουαλέτα, ούτε αυτή την έχω χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα, αλλά για μια ανάγκη θέλω να υπάρχει, η οποία είναι αυτή εδώ. Ανοίγει, εδώ βάζει σακούλα και μετά ξαναμαζεύει πολύ γρήγορα και δεν πιάνει καθόλου χώρο, ενώ η προηγούμενη μου έπιανε χώρο σαν ένα μπαούλο, σαν ένα κουτί και στην ουσία δεν τη χρησιμοποιούσα και ποτέ, οπότε σκέφτηκα να βρω κάποια άλλη λύση πιο απλή. Σε ένα μεγαλύτερο βαν σίγουρα εκείνη είναι καλύτερη, αλλά για τη δική μου περίπτωση αυτή είναι η πιο ιδανική τώρα. Και πώς κατέληξα στην τουαλέτα? Το ύψος αυτό τότε είχε καθοριστεί λόγω της τουαλέτας, να χωράει να μπαίνει από κάτω, με αποτέλεσμα να γίνει κάπως πιο ψηλό από ό,τι θέλω. Τώρα π.χ. είμαι οριακά πάνω, χωρίς στρώμα. Με το στρώμα χρειάζεται να σκύβω λίγο και δεν μου αρέσει αυτό. Οπότε θα το χαμηλώσω λίγο, γιατί δεν με πειράζει να κάθομαι λίγο πιο χαμηλά μέσα, αν μπορώ να κάθομαι άνετα. Θέλει κάποια διαδικασία τώρα για να βγει όλο αυτό έξω, για να μπορέσω να το κόψω, αλλά πρέπει να γίνει. Αν σκεφτώ τη διαδικασία που έκανα τότε για να φτιάξω το βαν, αυτά εδώ είναι μερεμέτια. Και ώρες το σκέφτομαι αυτό. Πώς βρήκα τη δύναμη να το φτιάξω όλο το βαν από το μηδέν? Ήταν ο ενθουσιασμός μου, ήταν η όρεξη, ήταν ότι ήθελα πάρα πολύ να το κάνω και πραγματικά δεν με σταματούσε τίποτα. Τι με βροχές, τι με αέρα, τι με ζέστη, με οτιδήποτε καιρικές συνθήκες, εγώ ήμουν εδώ να φτιάχνω το βαν μέχρι να τελειώσει. Ώρα να βγάλω το κρεβάτι. Άδειασε ο χώρος με το που βγήκε ο καναπές. Και τώρα είναι η ώρα που πρέπει να δω πόσο θα κόψω τα πόδια. Το στρώμα είναι 5 πόντους και χωρίς το στρώμα ήμουν σχετικά καλά. Μετά από κάποιους υπολογισμούς που έκανα θα κόψω 8 πόντους από κάθε πόδι. Όπως το βλέπω θα γίνει αρκετά χαμηλό, αλλά προτιμώ να είναι χαμηλό και να κάθομαι άνετα παρά να είναι ψηλό και να χρειάζεται μέσα να σκύβω. Έτοιμη η μία μεριά, ώρα για την επόμενη. Κόπηκαν τα πόδια και τώρα θα τα τρίψω κιόλας λίγο για να δούμε. Όντως χαμήλωσε πάρα πολύ. Φαίνεται η διαφορά. Το θέμα είναι να δούμε και με το στρώμα πώς είναι. Έχει χαμηλώσει αρκετά, αλλά πλέον μπορώ να τεντωθώ και να μην βρίσκω πάνω. Κερδίζω σε άνεση, χάνω λίγο από χώρο από κάτω, από αποθηκευτικό χώρο. Όμως θα δω τι θα κάνω. Και επειδή είναι πιο χαμηλά, αισθάνομαι πιο μεγάλο και το χώρο μέσα. Είναι ευκαιρία όμως τώρα να δω και τη διαφορά στις δύο μπαταρίες, η οποία
είναι μικρότερη από ό,τι περίμενα. Ίσως να είναι και ίδιες ακριβώς. Η μία είναι 100, η άλλη 140 και όμως έχουν το ίδιο μέγεθος. Δεν το περίμενα αυτό. Οπότε δεν υπάρχει δίλημμα. Θα βάλω την 140 μέσα. Εδώ μπορείτε να δείτε αυτά τα στηρίγματα που είχα βάλει για να κρατάνε την μπαταρία να μην κουνιέται και δεν χρειάστηκε καν να τα αλλάξω. Είναι ακριβώς όπως ήταν και η προηγούμενη. Εδώ θα είναι η μπαταρία μου και με την ευκαιρία θα σας εξηγήσω με απλά λόγια το ηλεκτρολογικό σύστημα που έχω στο van, γιατί αρκετοί θέλουν να κάνουν κάτι παρόμοιο και ενώ είναι απλό, αν δεν το έχεις ξανακάνει μπορεί να σου φανεί λίγο μπέρδεμα. Όμως είναι πάρα πολύ απλό. Στην οροφή του αυτοκινήτου απ' έξω έχω το φωτοβολταϊκό μου και τώρα έχω βάλει και ένα δεύτερο. Αυτό είναι άλλο θέμα, θα το δούμε μετά. Εδώ κάτω έχω μία μπαταρία. Πριν είχα 100, τώρα έβαλα 140 για ακόμα μεγαλύτερη αυτονομία. Και όπως μπορείτε να δείτε, εδώ έχω 2 καλώδια κόκκινα και 2 μαύρα. Θα σας εξηγήσω αμέσως τι είναι αυτά. Στο 12V το σύστημα είναι όλα πολύ απλά. Είναι απλά συν, πλην, κόκκινο, μαύρο. Δεν έχει άλλα καλώδια. Αυτά είναι. Συν, πλην. Το συν κόκκινο, το πλην μαύρο συνήθως. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι έχω βάλει αυτό το ρυθμιστή της Victron που όλοι αυτόν μου προτείνανε. Στην αρχή είχα βάλει έναν άλλον πιο φθηνό, αλλά δεν αξίζει να βάλεις κάτι της πλάκας. Καλύτερα να πληρώσεις κάτι, να βάλεις κάτι που είναι αξιόπιστο. Τα 2 καλώδια του φωτοβολταϊκού, τα οποία είναι σημαδεμένα στο φωτοβολταϊκό, έρχονται εδώ, συν, πλην, και μετά ένα συν και ένα πλην φεύγει και πάει στην μπαταρία για να τη φορτίζει. Από την μπαταρία ένα συν και ένα πλην, τα άλλα, τα δεύτερα καλώδια φεύγουν και έρχονται στην ασφαλιοθήκη μου. Εδώ, στο συν έρχεται ένα καλώδιο από την μπαταρία που είναι το ρεύμα μας και στο πλην έρχεται το καλώδιο από την μπαταρία και πάει κι άλλο ένα στο σασί του αυτοκινήτου πίσω. Τώρα δεν μπορεί να φανεί, είναι εδώ πέρα πίσω σε μία βίδα. Και έχουμε τελειώσει από τα χοντρά καλώδια. Μετά για κάθε κατανάλωση έχω βάλει ασφάλεια. Εδώ έρχεται το κάθε πλην από κάθε κατανάλωση και από εδώ φεύγει το κάθε συν. Από το συν φεύγω και πάω εδώ σε ένα πλήκτρο και μετά φεύγω και πάω στην κατανάλωση. Το ίδιο για κάθε περίπτωση. Από εδώ φεύγω, πάω στο πλήκτρο, από εκεί φεύγω, πάω στην κατανάλωση. Το ένα είναι για τη θέρμανση, γι' αυτό έχει και πιο χοντρά καλώδια. Το ένα είναι για τα φώτα και το άλλο για την αντλία νερού. Αυτά δεν έχουν πλήκτρο, είναι εδώ. Οι θύρες, η USB, για να μπορώ να φορτίζω. 3 θύρες USB, η μία στη μέση είναι Type-C γρήγορη φόρτιση, 2 USB και μία εδώ πέρα car charger που βάζω το ψυγείο μου. Και αν χρειάζομαι και έξτρα θύρες, έχει και μέσα εδώ πέρα άλλες 2 έξτρα θύρες. Ελπίζω να βοήθησα. Το σύστημα γενικά είναι πολύ απλό. Είναι κάτι που μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε μόνος του, αν πιάνουν λίγο τα χέρια του και έχει βασικές γνώσεις. Πάντα να προσέχετε μην έρθει το συν με το πλην σε επαφή, γιατί κάνει πολύ δυνατό σπινθυρισμό και θα τρομάξετε και μπορεί να κάνετε και κάποια ζημιά. Η μπαταρία είναι έτοιμη και ώρα να μπουν τα υπόλοιπα πράγματα πάλι στη θέση τους. Αφού έβαλα και την μπαταρία, ώρα να μπει και αυτό στη θέση του και να ξεκινήσω σιγά σιγά να το βιδώνω πάλι. Τώρα είναι λίγο το δύσκολο κομμάτι. Έτσι είναι ανοιχτός ο καναπές όταν γίνεται κρεβάτι, όμως τα στηρίγματα τώρα είναι από πάνω και πρέπει να τα φέρω από κάτω. 1, 2, 3. Έτοιμος και πάλι ο καναπές μου. Έχω συνδέσει την μπαταρία στην εφαρμογή. Η μπαταρία έχει 52% μέσα, την ονόμασα κιόλας, μπαταρία της χελώνας. Και βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει ούτε καταναλώσεις, ούτε παίρνει από το φωτοβολταϊκό ρεύμα. Γιατί ο ήλιος είναι από την πίσω μεριά και είναι αυτό ακριβώς που σας έλεγα. Δεν βλέπει το φωτοβολταϊκό μου. Και τώρα θα συνδέσω το ψυγείο στο ρεύμα για να δείτε πόσο ρεύμα καίει. Θα το ρυθμίσω να πάει στους 5 βαθμούς, ενώ τώρα έχει 23 λέει. Και βλέπω εδώ ότι τραβάει περίπου στα 40 W. Τη μία λέει 37,5, την άλλη 45. Όταν το ψυγείο πιάσει μια θερμοκρασία δεν τραβάει τόσο πολύ, τραβάει λιγότερο. Αλλά το καλοκαίρι, όπως σας είπα, που έχει
έχει αρκετή ζέστη, δουλεύει και περισσότερο το ψυγείο. Ο σκοπός μου είναι με το πάνελ που έβαλα τώρα, όταν το συνδέσω, γιατί ακόμα δεν το έχω συνδέσει, το έχω αφήσει να κολλήσει, όση ώρα ταξιδεύω και είμαι στο δρόμο, να παίρνει κάποια βατ το πάνελ εκείνο και να τα δίνει στο ψυγείο και ταυτοχρόνως να φορτίζει και την μπαταρία. Οπότε την ημέρα που έχει ήλιο να μην χάνω ενέργεια από την μπαταρία μου, να χάνω μόνο τη νύχτα. Εφόσον έχει ήλιο, αυτός είναι ο σκοπός. Το βαν να έχει ρεύμα πάντα. Θα το αφήσω το ψυγείο να δουλεύει, σταθεροποιήθηκε, τραβάει 37,5 βατ. Και μένει να συνδέσω το πάνελ μαζί με το άλλο για να είμαι επιτέλους όντως αυτόνομος. Θα δείξει βέβαια και στα επόμενα ταξίδια, αλλά ναι. Πριν συνδέσω το πάνελ όμως και φύγω από τον γκαράζ, έχω εδώ ένα gadget που μου έστειλαν από την Autovox, το οποίο έχει αρκετό ενδιαφέρον για όποιον οδηγάει van, αλλά και μικρά γιοταχή, γιατί θα δείτε τι έχει εδώ τώρα. Ένα gadget το οποίο είναι πραγματικά απαραίτητο για όποιον οδηγάει κυρίως μεγάλα αυτοκίνητα και έχει κάτι το οποίο με εντυπωσίασε αρκετά. Εδώ έχει τη βάση του και το καλώδιο για ρεύμα και εδώ έχει κάμερα, αλλά τι κάμερα, θα καταλάβετε τι κάμερα. Αυτό είναι το εντυπωσιακό κομμάτι. Και εδώ έχει οθόνη. Οθόνη για να βλέπουμε. Πρώτα θα βάλω την κάμερα στη θέση της. Το εντυπωσιακό που έχει αυτή η κάμερα είναι ότι δεν χρειάζεται καλώδιο. Φορτίζει από τον ήλιο με αυτό εδώ το πάνελ και αν θες μπορείς να τη φορτίσεις και με καλώδιο Type-C. Έτοιμη η κάμερα, χωρίς καλώδιο, χωρίς τίποτα. Πάμε να βάλουμε και την οθόνη. Έχει βάση για να στηριχθεί η οθόνη, η οποία τοποθετείται πάρα πολύ εύκολα. Μπορεί να την τοποθετήσει οπουδήποτε θέλει κάποιος για να βλέπει. Εγώ θα τη βάλω εκεί τώρα προσωρινά και εδώ είναι το καλώδιο για να της δώσω ρεύμα. Τώρα θα το βάλω λίγο πρόχειρα για να το δοκιμάσουμε και μετά μπορώ να το περάσω το καλώδιο πιο προσεκτικά από όπου θέλω. Εδώ από πίσω συνδέω το φύς και η άλλη μεριά θα πάει εδώ. Θα προτιμούσα να έχει καλώδιο Type-C ή USB να το συνδέσω απευθείας εκεί στο δικό μου, αλλά εδώ σου δίνει και μια θύρα USB. Πάρα πολύ απλά και εύκολα. Μπήκε το καλώδιο, η οθόνη είναι εδώ, η κάμερα είναι πίσω και θα ανοίξω το διακόπτη του αυτοκινήτου για να δούμε τι θα δούμε. Και εδώ μπορείτε να δείτε πόσο ωραία φαίνεται πίσω. Δείχνει και τις γραμμές για την ευθεία για το παρκάρισμα. Παίρνει και κάρτα μνήμης αν θες να καταγράφεις. Δείτε πόσο καλά φαίνεται. Πολύ βοηθητική κάμερα για κάποιον που δυσκολεύεται στο παρκάρισμα ή για μεγάλα οχήματα. Θα σας έχω εννοείται link στην περιγραφή για να το τσεκάρετε και κωδικό για έκπτωση. Και τώρα νομίζω πως είναι ώρα να συνδέσω το φωτοβολταϊκό για να δω τι έχω κάνει. Έμεινε να κάνω τις συνδέσεις, οι οποίες δεν είναι και το πιο εύκολο από άποψη τοποθεσίας. Πρέπει να είμαι εδώ κρεμασμένος. Αυτά είναι τα δύο καλώδια που έρχονται από το φωτοβολταϊκό που έβαλα πάνω, το οποίο έχω βάλει πέτρες, το power station και διάφορα πράγματα για να κολλήσει. Και εδώ είναι τα καλώδια από το άλλο φωτοβολταϊκό, τα οποία καταλήγουν μέσα στο van. Εγώ τώρα θα κόψω εδώ και θα ενώσω αυτά τα δύο. Θα τα ενώσω παράλληλα για να μείνω στα ίδια volt και για να δούμε επιτέλους αν θα καταφέρω να είμαι αυτόνομος. Γιατί τώρα για παράδειγμα που ο ήλιος είναι από εκεί, αυτό το πάνελ δεν παίρνει καθόλου ήλιο, ενώ αυτό παίρνει. Και ανυπομονώ να δω αν μπορώ να μηδενίσω τις απώλειες που έχω από το ψυγείο. Το πλήν πρέπει να συνδεθεί κάπου εδώ. Έχει και πολύ αέρα σήμερα εδώ, αλλά η δουλειά πρέπει να γίνει. Έτοιμο το ένα και μένει τώρα το άλλο. Έτοιμο και αυτό να συνδεθεί εδώ και ελπίζω πως θα έχω ρεύμα. Ελπίζω. Νομίζω πως είμαι έτοιμος. Θα τα πιάσω και μεταξύ τους για να μην κουνιούνται. Εφόσον έχω κάνει τις συνδέσεις, θα βγάλω και αυτά. Έχει μια ζελατίνα την οποία πρέπει να βγάλω. Και είναι η στιγμή της αλήθειας. Να δω αν παίρνω ρεύμα από τον ήλιο. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή μπροστά στον ήλιο έχουν μπει σύννεφα. Επειδή ο ήλιος πάλι δεν είναι σε καλό σημείο, δεν έπαιρνα καθόλου ρεύμα και για να δοκιμάσω το φωτοβολταϊκό έβαλα το αυτοκίνητο διαγώνια και μόλις σκέφτηκα ότι εκεί που το έβαλα στην μπαγκαζιέρα θα μπορώ να ανοίγω και την μπαγκαζιέρα αν θέλω για να χτυπάει ο ήλιος κατευθείαν πάνω στο πάνελ. Τα φωτοβολταϊκά δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν έχουν τον ήλιο ακριβώς καρφί πάνω
τους, δεν παράγουν πολύ ρεύμα. Και τώρα που κάπως χτυπάει ο ήλιος, βλέπω ότι παίρνω 20 W περίπου. Δεν είναι πολλά, θέλω να το δοκιμάσω πώς θα είναι και όταν θα είμαι στο δρόμο και θα ταξιδεύω και ο ήλιος θα είναι από πάνω. Όπως και να έχει, καλύτερα 2 πάνελ από 1. Θα δείξει και στην πράξη αν άξιζε που το πρόσθεσα και θα σας ενημερώσω στο μέλλον σε κάποιο επόμενο ταξίδι. Κάνε subscribe γιατί τα επόμενα επεισόδια από την 4η σεζόν από άκρη σε άκρη έρχονται και μέχρι τότε δες κάποιο από τα παλιά.